βρυσάκι μου ψηλά, πια βρύση σε πορτίζει. Μου στέκεις πάντα δροσερό, ανθείς και ρουδίζει. Ο θάνατος μιας προσωπικότητας είναι, όπως και να το κάνουμε, ανακουφιστικός, είχε γράψει προφητικά ο Μάνος. Όλοι σκέφτονται, επιτέλους, δεν θα προχωρήσει άλλο, θα μπορέσουμε να αποσιωπήσουμε ό,τι μας ενοχλεί, θα παρερμηνεύσουμε ό,τι μας ξέφυγε, θα εκμεταλλευτούμε τις ασάφειες και φυσικά θα του κατασκευάσουμε μνημείο στα μέτρα μας, ακίνδυνο, θα τον κάνουμε σύμβολο, απαραίτητος εθνικό. Τα λόγια του θα τα φορέσουν εμβλήματα οι εχθροί, που λέει και ο ποιητής. Μόνο που κληρονόμοι και εχθροί είμαστε εμείς οι ίδιοι, έλεγε ο Μάνος. Πολιτισμένοι και βάρβαροι υπήρξαμε εξ αρχής και έτσι θα πορευτούμε. Ο λίγων πολιτισμένοι και κάπως περισσότερο βάρβαροι, όσο προχωράει ο καιρός. Ή μήπως θα βρούμε τρόπο να το αναστρέψουμε. Ο λίγων βάρβαροι και κάπως περισσότερο πολιτισμένοι. Της θάλασσας τα κύματα τρεχώ και δεν τρομάζω. Είναι ο Μάνος στον Ευαγγελισμό και νοσηλεύεται συμπτωματικά λίγες μέρες μετά και ο Ελίτης. Ένα απόγευμα λοιπόν που κάθονταν, ο Ελίτης ήταν πολύ απογοητευμένος από την όλη κατάσταση και την παρακμή και του είπε γιατί τα κάναμε όλα αυτά. Τι νόημα είχε που δουλέψαμε. Και του λέει: Οδυσσέα, μην ανησυχείς, για εμάς και τους φίλους μας τα κάναμε. Άλλωστε η Ελλάδα υπάρχει αληθινά μόνο στα όνειρά μας. Να θα το συνεφάρω και τα στριχαλινά, το φεγγαράκι της αυγής λαγού καφέ.